Εκεί όμως που διέπρεψε ήταν η εγχειρήσεις οφθαλμού
κάνει ο ασθενής? Πηγαίνει πίσω στην πόλη και εκεί παίρνει όσους τυφλούς ήξερε. Τους πιάνει από το χέρι και ένας πηγαίνουν στον γιατρό. Και όταν πήγανε μπροστά στον γιατρό, έπαθε κατάπτυση. Ο γιατρός τους είδε και λέει: γιατί μου τους έφερες εδώ, για να τους εγχειρίσεις όπως εγχείρισες σε μένα και έγινα καλά. Τότε ο γιατρός, χωρίς δισταγμό, έκανε την εγχείρηση. Να πάτε όλοι στο πέρα.